Βελτιωμένος ο καιρός την ημέρα των Χριστουγέννων σε ολόκληρη τη χώρα. Εξαίρεση αποτελούν τα νησιά. Όσον αφορά την Καβάλο, ο καιρός θα είναι καλός και η θερμοκρασία θα κοιμανθεί από 11 έως 12 βαθμούς Κελσίου. Βελτιωμένος ο καιρός σε ολόκληρη τη χώρα σήμερα. Εκτός τα νησιά του Βορείου, του Ανατολικού Αιγαίου, Κυκλάδες, Κρήτη και Δωδεκάνησα, όπου εκεί έχει κάποιες συννεφιές και σποραδικές βροχές και ίσως νοτιότερα προς την Κρήτη και τα Δωδεκάνησα σποραδικές καταιγίδες. Στη Βόρεια Ελλάδα ο καιρός είναι σχετικά καλός, έχει βέβαια συννεφιές, όχι όμως τόσο πολλές όσο την προηγούμενη φορά. Και οι άνεμοι έχουν κοπάσει λιγάκι, ενώ ο υδράργυρος διατηρείται στα κανονικά για την εποχή επίπεδα, 11-12 βαθμούς θα φτάσει σήμερα η μέγιστη στην περιοχή σας, ενώ η ελάχιστη, ιδιαίτερα στις ορεινές περιοχές, θα πλησιάσει το 0. Θεωρολόγος Τάσος Αρνιακός ανέφερε πως τις επόμενες μέρες η θερμοκρασία θα παραμείνει σταθερή, ενώ από εβδομάδα αναμένεται πτώση της και χιόνια στα ορεινά. Παρόμοιες καιρικές συνθήκες θα διατηρηθούν και αύριο και την Παρασκευή, αλλά από το Σάββατο και μετά περιμένουμε μια ψυχρή εισβολή που θα έρθει από τα βόρεια και θα κατεβάσει τον υδράργυρο 4 με 5 βαθμούς κάτω και θα φέρει και χιόνια στις ανατολικές κυρίως περιοχές της χώρας, δεν αποκλείεται και στα Κάστα, στα βουνά, την Ροδόπη και το Παγκαίο να έχουμε κάποια χιόνια. Δεν φαίνεται όμως να πέφτουν χαμηλά, ιδιαίτερα κοντά στη θάλασσα όπως η Καβάλα. Ο προϊστάμενος πολιτικής προστασίας Σταύρος Κυβράκης ανέφερε στις δηλώσεις του στο ένα channel πως σε περίπτωση χιονόπτωσης η Καβάλα είναι έτοιμη. Βέβαια, αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι τα καιρικά φαινόμενα να μην είναι ακραία. Τα χιόνια. Πρώτα απ' όλα οι υπηρεσίες, οι φορείς, οι δήμοι έχουν προμηθευτεί με αλάτι, έχουν κάνει και τις απαραίτητες συμβάσεις για να αντιμετωπίσουν τα χιόνια με αποχιονιστικά μηχανήματα εννοώ. Έχουν συντηρήσει από ό,τι μας δηλώσανε τα μηχανήματά τους. Έγινε μια δοκιμαστική αντιμετώπιση φαινομένων που είχαμε το προηγούμενο διάστημα, όπως σας προανέφερα, κυρίως στον ορεινό όγκο. Πιστεύω ότι είναι σε καλό βαθμό ετοιμότητας. Βέβαια, αν έχουμε κάνει φαινόμενο τύπου Αριάδνης, εκεί θα πρέπει να βάλουμε προτεραιότητες. Το λέμε πάντοτε, ότι ο μηχανισμός δεν μπορεί να αντέξει ένα τόσο πολύ μεγάλο φαινόμενο. Εκεί βάζουμε προτεραιότητες. Εκεί πρέπει να συμβάλλουν και οι πολίτες. Ενώ έδωσε και τις απαραίτητες οδηγίες σε περίπτωση χιονιάς στους πολίτες. Σε φαινόμενα, με ισχυρά φαινόμενα, είτε καταιγίδες είτε χιονοπτώσεις, μια που μιλάμε για χειμώνα. Διότι εκτός από το γεγονός ότι προστατεύουν την δική τους ζωή, βοηθούν και τα μέσα να δουλεύουν απρόσκοπτα στο οδικό δίκτυο, γιατί τα προηγούμενα χρόνια έχουμε δει ανθρώπους να κινούνται στο οδικό δίκτυο εμποδίζοντας τα μέσα αντιμετώπισης των χιονοπτώσεων, δηλαδή τα αποχιονιστικά μηχανήματα. Να συμβάλλουν όλοι λοιπόν, όταν έχουμε ένα έντονο φαινόμενο καθολικό σε όλο τον νομό, εννοώ είμαστε υποχρεωμένοι να βάλουμε προτεραιότητες, να κρατήσουμε τον Άγιο Σύλλαο που εκεί συνδέεται όλη η πόλη και όλα τα δίκτυα με το νοσοκομείο. Όπως καταλαβαίνετε, είναι πολύ σημαντικό να εξασφαλίσουμε την ομαλή πρόσβαση όσων έχουν την ανάγκη από ιατρική φροντίδα και όλοι οι υπόλοιποι θα πρέπει να προσαρμοστούν στις οδηγίες του μηχανισμού, αν χρειαστεί αλυσίδες να είναι συνεπείς, να μην κινούνται άσκοπα και γενικά αυτή την περίοδο να βάλουμε λίγο τα χειμωνιάτικα και τη χειμωνιάτικη συμπεριφορά, διότι από εδώ και πέρα υπάρχει έδαφος να δούμε και χιονοπτώσεις. Άλλωστε αυτό φαίνεται και από τα προγνωστικά μοντέλα ότι πάμε σε χειμερινό τέμπο. Πολύ ωραία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.